να διαπληκτίζονται. Μάλιστα, όταν οι και από τις δύο πλευρές και ανάμεσα σε πολλά άτομα, αυτό διερευνεί και οι αρχές. Έχουν πραγματοποιηθεί από την πρώτη στιγμή 10 κατοίκων έρευνες, ενώ σήμερα οι συνάδελφοι συνεχίζουν τις έρευνες σε οικίες. Ήδη έχουν πραγματοποιηθεί 8. Έχει προκύψει μία σύλληψη σήμερα από την περιοχή. Όχι, μην ασχολείσαι. Τουλάχιστον αυτό που μου κοίταξε τώρα να πάμε παρακάτω. Όπου έρχεται ένα τζίπ από πάνω, τι είναι αυτό το τζίπ. Την πάνω μεριά το λέει. Πούντα ρε. Κατέβει τώρα. Καλά είναι τα... Το έχεις πίσω από το πακ αυτό. Ότι είναι για πεσμένοι θα δείξουμε. Δείχνουμε τι πράγμα βγήκανε. Όχι, εκεί είμαστε τώρα. Κάποιος με πήρε τηλέφωνο και μου λέει σκοτώσανε το Βαγγελιό. Και ήταν σε μια κοπελιά δίπλα μου που ήταν η νύφης. Λέω το Βαγγελιό, ναι. Και μου λέει η κοπελιά, ποιο Βαγγέλιο, την πεθερά μου, ναι. Και πάνω που το λέγαμε βλέπω μπαλωθίες και πέφτανε στο δρόμο σαν βροχή.